τη θυσία των παλικαριών του Σχιστολίτου για να ζούμε εμείς σήμερα σε μια χώρα ελεύθερη και δημοκρατική. Θυμάμαι τα πέτρινα χρόνια στο μικρό χωριό όπου τέλειωσα το μονοθέσιο δημοτικό σχολείο με τους εξαίρετους δασκάλους και με τους συμμαθητές μου με τους οποίους έχω ακόμη επικοινωνία, όπως και με τους συμμαθητές μου του Παλατιδίου Γυμνασίου. Ήταν πράγματι τα χρόνια εκείνα που ήμασταν πολύ φτωχικά και δεν μπορούσαμε να καλύψουμε ακόμη και τις στοιχειώδεις καθημερινές ανάγκες. Αλλά ήμασταν πλούσιοι σε ό,τι αφορά την ανθρώπινη αλληλεγγύη και ζεστασιά, την πίστη μας στις παραδόσεις, τα ήθη και τα έθιμα της φυλής μας στα ελληνοχριστιανικά ιδεώδη. Απαραίτητα συστατικά για να διατηρήσουμε την εθνική, πολιτιστική και θρησκευτική μας ταυτότητα στο πέρασμα των αιώνων και να την μεταλαμπαδεύσουμε στις επερχόμενες γενιές. Πιστεύω σε όλα αυτά που προσέφερα θα συμβάλλει και το περιεχόμενο του βιβλίου, το οποίο φέρει τον τίτλο «Σχιστόλιθος, η δική μας Βιθλεέμ». Το τίτλο αυτό βέβαια δεν τον έδωσα εγώ. Ευχαριστώ θερμά τον ιστορικό ερευνητή κ. Ανδρεάδη Γεώργιο από την Καλαμαριά Θεσσαλονίκης, ο οποίος και τιμήθηκε από την Ακαδημία Αθηνών και από το Ιντεξί, και ο οποίος ασχολήθηκε πολύ με τα εθνικά μας θέματα των αρισμών των πατρίδων. Το βιβλίο είναι κατάθεση ψυχής μου. Είναι βιώματα τα οποία πρέπει να γίνουν γνωστά, διότι όλοι οι άνθρωποι και με τα προτερήματα και με τα ελαττώματα οφείλουμε με τις όποιες δυνάμεις διαθέτουμε και τα όποια μέσα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να συμβάλλουμε στην πολιτιστική και πνευματική ανάπτυξη του τόπου μας. Δεν είμαι συγγραφέας, ούτε λογοτέχνης, αλλά πιστεύω ότι θα αποτελέσει ένα κοιμήλιο πολιτιστικής κληρονομιάς και της λαογραφίας μας, που δεν πρέπει να λησμονήσουμε. Πρέπει πάντα να αγγίζουμε τις ρίζες μας για να μην μαραθεί το δέντρο της πατρίδας, της Ορθοδοξίας και γενικά του έθνους μας, για το οποίο θυσιάστηκαν. Το απέδειξαν τα 4 παλικάρια τα προερχόμενα από το Σχιστόλιθο, με τη θυσία τους. Για τη θυσία αυτή, από τη θυσία αυτή εμπνεωμένη, πήρα την πρωτοβουλία σαν πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου των Θεσσαλονίκη και κατοικούν των Σιδηροκαστρινών και περιχώρων Ρούπελ να συγκεντρώσω κάποια χρήματα και με φορέα το Δήμο Σιδηροκάστρου και με την Ομοσπονδία Δυτικομακεδονικών Σωματείων και με συμπατριωτών μου, αλλά και ιδιαίτερα της κυρίας Τέρογλου της Ιερημνής του Αλήθης, η οποία από το προσωπικό της ταμείο μου έδωσε 3.000 ευρώ για να μπορέσουμε να πληρώσουμε τον γλύπη. Επίσης ευχαριστώ και τον κύριο Καρυπίδη, ο οποίος συνέβαλε τα μέγιστα. Το Μνημείο Πεσόντων έχει τελειώσει από το 2007 και φυλάσσεται στο ατελιέ του γλύπη, του κυρίου Χατζηβασιλιάδη. Περιμένουμε να ανεγερθεί, να διαμορφωθεί κατάλληλα ο χώρος από τις τοπικές αρχές για να ανεγερθεί. Το βιβλίο είναι κατάθεση ψυχής μου. Είναι βιώματα τα οποία πρέπει να γίνουν γνωστά σε όλους τους ανθρώπους. Αντάμωμα για τις αρισμόνητες πατρίδες πλησιάζει τώρα του Αγίου Πνεύματος και ως πρόεδρος και υπεύθυνη στον οικισμό Ριβιέρα σας προβάλλοντας γνωρίζει ο κ. Νομάρχης, ο οποίος παρέστησε επανειλημμένες πολιτιστικές εκδηλώσεις παραμονή της Παναγίας μας, μπρος στον προαύλιο χώρο του Ιερού Ναού Κοιμήσεως Θεοτόκου, τον οποίο κτίσαμε μόνοι, Θεσσαλονικής και Σεραίη Μερανική Επιτροπή που απαρτήσαμε. Μέσα στο βιβλίο εμπεριέχεται μπροστά στον Ιερό Ναό και ο Μακαριστός Μάξιμος Σερών. Ευχαριστώ όλους όσοι συνέδραμαν και συνεργάστηκαν μαζί μου, είτε αφορά τοπικές αρχές, είτε φίλους και συνεργάτες. Και ενδεικτικά αναφέρω και την διευθύντρια, την κυρία Κοτάνογλου. Μαρία, οφείλω να το πω ότι αν δεν ήταν και αν δεν με στήριζε και η εφημερίδα, δεν θα μπορούσα να υλοποιήσω αυτό το όνειρό μου, αυτό το βιβλίο, όπου εμπεριέχεται η ιστορία μας. Όσο μπόρεσα με τις δυνάμεις που διέθετα. Μέσα στο βιβλίο θα διαβάσετε, έχω 29 σελίδες χειρόγραφα του υπερασπιστή του Μολόν Λαβέ, που ήταν στην παράδοση των οχυρών του υπουλοχαγού τότε, Ζαχαριάδη Φωτίου, ο οποίος μας άφησε της Αγίας Βαρβάρας το 2009. Ευχαριστώ θερμά τη 10η Ταξιαρχία για το υλικό που με έδωσε, με τον εκπρόσωπο, τον παριστάμενο, τον κύριο Παπούδα, τον ταγματάρχη, ο οποίος έκανε τεράστιες προσπάθειες, γιατί αυτά ήρθαν όλα, ξέρετε, από το ΓΕΣ Αθηνών και έπρεπε ξανά να τα επεξεργαστεί για να μου τα παραδώσει. Από μνημονεύματα των στρατιωτικών ιατρών, αρχιάτρων και ανθιπιάτρων του 568 τάγματος προκάλυψης, τα οποία θα σας συγκλονίσουν, είναι ανέκδοτα. Δεν έχουν
ξαναεκδοθεί. Θα τα δείτε, θα τα διαβάσετε και εκεί θα γίνετε οι κριτές μου. Έκανα ό,τι μπόρεσα με τις μικρές μου δυνάμεις. Ευχαριστώ όσους με παρέδωσαν το υλικό, το φωτογραφικό. Τον Τζολακίδη Γρηγόριο, τη Γρασίδου, Τζολακίδου Κυριακή, Αποστολίδου, Σοφία, Σαΐνιδη, Σοκράτη, Ταταρίδου, Εκατερίνη, Πατσαρίζη, Αφρούλα, σύζυγο του δασκάλου μας, Κατσαρίδου, Κατσούρα Μαρία, Γερμανίδη Ηλία, την καθηγήτρια, την αείμνηστη, την κυρία Γιούρια Κατερίνη, η οποία με έδινε κάθε φορά στο σύλλογο χρήματα για τα παιδιά που εισήγονται στις ανώτατες σχολές, την κυρία Φρυτινίδου Ελένη, τη φιλόλογο, τον κύριο Τσολακίδη Τριαντάφυλλο, την κυρία Κύπρου Ζωή και τον κύριο Νέμψα Ιωάννη, το δάσκαλό μας, και τους δασκάλους μου που μου έδωσαν τα πνευματικά εφόδια, ώστε ορμόμενοι από τα νοτέρω να γράψω αυτό το βιβλίο. Μα πάνω από όλους δεν θα ξεχάσω τον δάσκαλό μου, τον κύριο Παναγιωτόπουλο Γεώργιο, ο οποίος ήταν το 1952-53 στο πρώην μονοθέσιο σχολείο, έφυγε το 59, δεν μας ξέχασε. Μας έστειλε βιβλία, γιατί τότε τα χρειαζόμαστε να τα αγοράσουμε για να μπούμε στο γυμνάσιο, και βιβλία και επιταγές με δολάρια για να μας στηρίξει. Τον βρήκα μετά από έρευνές μου στη Νέα Υόρκη, όπου με έστειλε 9σέλιδη ομιλία για την 25η Μαρτίου που μας απίφθηνε το 1952 στο σχολείο. Όπως και χαιρετισμό, για μένα βέβαια, και φωτογραφίες, και η κόρη του διευθύνει τα εκεί δημοτικά σχολεία. Το βιβλίο θα προωθηθεί και εκεί, στην παροικία μας Αστόρια. Και θα έχουμε και ηλική και ηθική στήριξη. Το βιβλίο, όπως σας είπα, θα προωθηθεί. Εύχομαι ό,τι καλύτερο σας επιφυλάσσει ο Θεός, σε εσάς προσωπικά και τις οικογένειές σας, τις τοπικές αρχές, δύναμη από τον Πανάγαθο για το καλό της πατρίδος μας. Και τις ευχές σας, Παναγιώτατε, να κάνουμε ό,τι μπορούμε για την πατρίδα μας, την ακριτική, το σιδηρόκαστρο της επαρχίας Συνδικής, με πρωτεύουσα την ιδιαίτερα μας πατρίδα. Όλοι μαζί, εν τη ενώση ισχύς μας. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας.